Αλλάζουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Μόλις 14 δευτερόλεπτα χρειάστηκαν για να καταδαφιστεί παλαιό κτίριο στην Ομόνια. Το εγχείρημα της ελεγχόμενης έκρηξης ήταν βεβαίως δύσκολο, καθώς η περιοχή είναι πύκνο κατοικημένη. Χρειάστηκαν μόλις 14 δευτερόλεπτα και το προπολεμικό κτίριο του Ναυτικού Απομαχικού Ταμείου πέρασε στο παρελθόν. Το κτίριο που βρισκόταν στην καρδιά της Αθήνας, στην Ομόνια, κατεδαφίστηκε με ελεγχόμενη έκρηξη. Στο εσωτερικό του είχαν τοποθετηθεί 70 κιλά ζαλατοδυναμίτιδας. Η πρώτη έκρηξη έγινε στον πυρήνα του κτίριου και ακολούθησαν ακόμη 2 στα υποστηλώματα. Αν είχε επιλεγεί η συμβατική μέθοδος για να πέσει το κτίριο, τότε θα χρειάζονταν περισσότεροι από 2 μήνες για να κατεδαφιστεί και για να απομακρυνθούν τα μπάζα. Το εγχείρημα ήταν δύσκολο, καθώς υπήρχαν πολλά όμορα κτίρια. Τελικά, όπως δήλωσαν οι υπεύθυνοι, δεν έσπασε ούτε ένα τζάμι από αυτά. Έγινε ανατείναξη, από ό,τι με ενημερώσαν από κάτω, δεν έχει πέσει χαλίκι στο δρόμο. Δεν έχουμε ούτε σπασμένα τζάμια, ήταν ρομποτική, χειρουργική. Το κτίριο του ΝΑΤ ήταν εγκαταλελειμμένο από το 1980 και παρουσίασε επικινδυνότητα το 2003. Η προετοιμασία της κατεδάφισης και η τοποθέτηση των εκρητικών διήρκησε 10 ημέρες, ενώ είχαν ληφθεί δρακόντια μέτρα για την προστασία των κατοίκων της περιοχής και των διπλανών κτιρίων.